των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στην όποια προσπάθεια αποκτήσεως από την Ελλάδα οπλικών συστημάτων από τη Ρωσία. Και όχι μόνο. Θα μπορούσαμε εδώ να αναφέρουμε πάρα πολλά. Παραδείγματος χάρη, μπορεί η Ελλάδα και η Κύπρος να παραχωρήσουν ναυτική βάση στην Ρωσία? Είναι κατανοητό αυτό από μέρους όχι του ΝΑΤΟ, αλλά της χώρας που προείσταται του ΝΑΤΟ, αντιλαμβάνεστε. Και μάλιστα η Κύπρος μετά τις τελευταίες εξελίξεις. Δείτε επίσης την αντίδραση των συμμάχων Ηνωμένων Πολιτειών και Ευρωπαϊκής Ένωσης στον αγωγό South Stream για την διακίνηση του φυσικού αερίου της Ρωσίας, αλλά και την συμμετοχή των ρωσικών εταιριών στον διαγωνισμό για την ΔΕΠΑ και ΕΔΕΣΠΑ, που ακόμα δεν ξέρουμε τι θα γίνει, ή και για τον ΟΣΕ. Δείτε ακόμα και κάτι άλλο. Είχε διακηρυχθεί πρόσφατα από την κυβέρνηση να παραχωρηθούν, να ιδιωτικοποιηθούν αεροδρόμια και λιμάνια. Ξέρετε τι προκάλεσε αυτό? Μην έρθει η Κίνα στα ελληνικά λιμάνια εκτός από τον Πειραιά, Θεσσαλονίκη, Αλεξανδρούπολη, Βόλο, και κινδυνεύσουν τα λιμάνια της Βορείου Ευρώπης και τα αεροδρόμια επίσης. Και αντιλαμβάνεστε τι δημιουργεί αυτό το πράγμα. Διαγράφεται λοιπόν κίνδυνος από την ιδιωτικοποίηση ή εξαγορά των αεροδρομίων και των λιμένων της Ελλάδος από δυνάμεις εκτός Ευρώπης και εκτός ΝΑΤΟ. Και μιλάμε βέβαια για Κίνα και Ρωσία. Όταν λοιπόν επικρατεί σύγχυση, αβεβαιότητα και επισκιάζει νέφος παράνοιας, ανασφάλειας στις σχέσεις των λαών, όπως σήμερα, και όταν διακυβεύονται δικαιώματα στη ζωή, την ελευθερία και ανεξαρτησία, στη δημοκρατία και την αξιοπρέπεια ιδίως των μικρών και ενισχύρων κρατών, τότε αυτά συσφυρώνονται και προστρέφουν στις συμμαχίες και την προστασία των ισχυρών για εξασφάλιση των συμφερόντων τους. Αλλά και οι ισχυροί έχουν ανάγκη υποστήριξης, αλλά και ελέγχου στα πλαίσια μάλιστα ανταγωνισμών των μικρών και λιγότερων ισχυρών. Δείτε παραδείγματος χάρη τι συμβαίνει με την περίπτωση της εθνικιστικής Κίνας και της Ταϊβάν, που οι ΗΠΑ για να ανταγωνιστούν την κομμουνιστική Κίνα εξοπλίζουν την Ταϊβάν με όπλα κόστους πάνω από 6,5 δις δολάρια. Η διαφορά βεβαίως έχει να κάνει με τους ανταγωνισμούς των δύο δυνάμεων και μια ακόμη αφορμή δόθηκε με την απόφαση του Προέδρου Ομπάμα να δεχθεί τον πνευματικό ηγέτη του Θιβέτ Δαλάι Λάμα. Και όλα αυτά βέβαια με το πρόσχημα, όπως πάντα, των δικαιωμάτων και της δημοκρατίας. Συμμαχία επίσης αποτελεί και η ένταξη χωρών στους οργανισμούς οικονομικής και νομισματικής συνεργασίας, όπως παραδείγματος χάρη η Ευρωπαϊκή Ένωση και η ΟΝΕ. Και προσφυγή στη συμμαχία αποτελεί παραδείγματος χάρη κάθε προσπάθεια της χώρας μας, τώρα με τις άλλες χώρες του Νότου, Ισπανία, Πορτογαλία, Ιταλία, για αντιμετώπιση των οικονομικών προβλημάτων και όχι μόνο. Η προστασία των μελών μιας συμμαχίας δεν αποτελεί μόνο έκφραση αλληλεγγύης, αλλά και υποχρέωση με βάση τους όρους συγκροτήσεως της όποιας συμμαχίας. Να θυμίσω εδώ μια βασική αρχή του διεθνούς δικαίου που λέει ότι οι διεθνείς συμβάσεις πρέπει να είναι πάντα σεβαστές. Αυτό που λένε στα αγγλικά pacta sunt servanda. Τα σύμφωνα, τα διεθνή σύμφωνα, οι διεθνείς σύμβασεις πρέπει να τηρούνται. Και παράλληλα η υποκρισία είναι τέτοια, θυμηθείτε αυτό που λέγαμε προηγουμένως για τον Μακιαβέλη, ότι κίνητρο είναι το εθνικό συμφέρον και άστα τα διεθνή σύμφωνα και τις υποχρεώσεις κτλ. Αλλάξανε οι συνθήκες οι οποίες επιβάλλουν διαφορετική συμπεριφορά. Έχοντας με συντομία αναφερθεί στο χάος των διεθνών σχέσεων, έρχομαι τώρα στο σήμερα. Ποια είναι η κατάσταση του κόσμου σήμερα? Κάτω από
τα κηρύγματα της παγκοσμιοποίησης, της πολυπολιτισμικότητας, της ελευθερίας των αγορών, του παγκοσμίου εμπορίου, η ανθρωπότητα σήμερα δοκιμάζεται από μια πρωτόγνωρη οικονομική κρίση που απειλεί τη σταθερότητα των κοινωνιών και των κρατών, ιδιαίτερα των ασθενέστερων οικονομικά. Και βέβαια μιλάμε για παγκοσμιοποίηση και η λέξη μέσα έχει το ρήμα ποιό. Παγκοσμιοποίηση, και το ποιό βεβαίως προϋποθέτει κάποιον εξαναγκασμό, έτσι. Όταν κάποιος υποχρεώνεται να κάνει κάτι, να ποιήσει κάτι, κάτω από την καθοδήγηση κάποιου για κάποια συμφέροντα κτλ. Μιλάμε λοιπόν για παγκοσμιοποίηση και όχι για παγκοσμίωση ή παγκοσμιότητα, όπως θα μιλούσαμε ας πούμε στις εκστρατείες του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που υπήρχε παγκοσμιότητα και όχι παγκοσμιοποίηση. Και η διαφορά αντιλαμβάνεστε ότι είναι τεραστία. Ο κόσμος βεβαίως οδηγήθηκε σε κρίση από την άνηση κατανομή των πόρων και του πλούτου. Να φέρω ένα παράδειγμα. Το πραγματικό παγκόσμιο προϊόν ανέρχεται σε 9,5-3, κατά άλλους 6,5, κατά άλλους 9,5-3 εκατομμύρια δολάρια. Το χρηματοπιστωτικό προϊόν, δηλαδή αέρας, είναι 10 φορές μεγαλύτερο. Περίπου, κάπου 603. Αέρας κουμπανιστός. Προσθέστε σε αυτό τη συγκέντρωση αυτού του πλούτου σε λίγες χώρες και κυρίως σε ευάριθμα πρόσωπα αυτών των χωρών και θα έχετε μια εικόνα της άνησης κατανομής του πλούτου, της εκμετάλλευσης των λαών και του διεξόδου της σημερινής οικονομικής οργάνωσης του κόσμου. Και αυτό ασφαλώς αποτελεί πηγή και αιτία ανασφάλειας και ταραχών. Μάλιστα για την εκμετάλλευση του φυσικού πλούτου μπορώ να αναφέρω δύο παραδείγματα. Και μάλιστα εν ώψη του γεγονότος ότι ανακαλύφθηκαν και στην ελληνική θάλασσα πετρέλαιο και φυσικό αέριο. Την περίπτωση από τη μια μεριά της Νορβηγίας, η οποία απολαμβάνει ευημερία και πλούτο και εκμεταλλεύεται τον πλούτο της, και από την άλλη την Ιγυρία, η οποία περνάει τα επίχειρα της εκμετάλλευσης. Τρώγονται μεταξύ τους, έχουν βάλει να τρώγονται μεταξύ τους και το πετρέλαιο το εκμεταλλεύονται αυτοί που το εκμεταλλεύονται. Και θα μου επιτρέψετε έτσι off the record να αναφερθώ και σε κάτι άλλο. Πριν από περίπου 10 χρόνια, το 2004, εξεδόθη ένα βιβλίο στην Αμερική με τίτλο, να το πω στα αγγλικά, Confessions of an Economic Hitman. Δηλαδή, εκμυστηρεύσεις ή ενός ισχυρού οικονομικού άντρα. Το έγραψε ένας, αυτός ήταν ο οικονομικός άντρας, ονόματι John Perkins. Και μάλιστα στην εισαγωγή του λέει ότι απορώ πως δεν με συνέλαβαν ακόμη να με κρεμάσουν. Τι λέει, μην την καλό έκανε αυτό. Και έχει σχέση με αυτά που λέμε, την εκμετάλλευση. Λέει ότι στις χώρες που υπάρχει πλούτος επεμβαίνουν, αυτό μιλούσε για τους Αμερικανούς, και δεν επεμβαίνει βέβαια το Υπουργείο Εξωτερικών το ίδιο, αλλά με την CIA και με άλλους οργανισμούς, και λέει, τι θέλετε ας πούμε στην Ινδονησία, έχετε, η οποία είχε ανακαλύψει τα πετρέλαια και έπρεπε να τα εκμεταλλευτούν. Έχετε ανάγκη από υποδομή, έχετε ανάγκη από ηλεκτροπαραγωγικά εργοστάσια, από δρόμους, από σιδηροδρόμους, από. Άρα θέλετε πιστώσεις. Κάνανε μελέτες Αμερικανοί. Τα πορίσματα αυτών των μελετών τα φουσκώνανε από πλευράς κόστους και λέγανε, για να γίνουν αυτά θέλετε χρήματα. Εμείς θα σας δώσουμε χρήματα, πιστώσεις, έναντι του πετρελαίου και του φυσικού αερίου. Αλλά επειδή δεν έχετε εσείς εταιρείες να τα κάνετε αυτά, θα τα αναλάβουν αμερικανικές εταιρείες. Και τι γινόταν τελικώς? Δινόντουσαν πιστώσεις, τις ανελάβαιναν αμερικανικές εταιρείες,
Τα χρήματα επέστρεφαν στην Αμερική, αλλά τα πληρώνανε υπομορφή χρέους οι λαοί. Μία ή άλλη. Και για να πιστούν οι ηγέτες των χωρών αυτών, και δεν είναι μόνο η Ινδονησία, ήταν και οι χώρες της Νοτιοαμερικής. Παναμάς θέλετε, Ικουαδόρ θέλετε, Βενεζουέλα κτλ. Τι κάνουν? Πλησιάζουν τον Πρωθυπουργό, ο οποίος αν δεν είναι δικός τους, αν δεν έχουν φροντίσει να βάλουν δικό τους, τον εκβιάζουν. Πώς τον εκβιάζουν? Με 3 τρόπους. Πρώτος τρόπος, με χρήματα. Εάν δεν επιφέρει αποτέλεσμα αυτός ο τρόπος, με ηθικό εκτρεφιλισμό, γυναίκες κτλ. Εάν και αυτός ο τρόπος δεν αποδώσει, ο τρίτος τρόπος είναι και ο τελικός, δολοφονία. Και έχει γίνει αυτό σε 3 τουλάχιστον χώρες της Νοτιοαμερικής. Τους βάζουν σε ένα αεροπλάνο για να πάνε για διακοπές και το αεροπλάνο όλος τυχαίως έπεφτε στον δρόμο. Έτσι λοιπόν, να μην ξεγελιάμαστε. Μιλάμε για κάτι δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου, για κάτι εκατομμύρια βαρέλια νοτίως Κρήτης, στο Ιόνιο και δεν ξέρω τι άλλο. Δεν ξέρω. Απλώς εγώ σας είπα τι λέει αυτός ο συγγραφέας σε αυτό το βιβλίο και αυτά είναι γεγονότα. Αν θέλετε βρείτε αυτό το βιβλίο και διαβάστε. Στα ελληνικά δεν νομίζω ότι έχει μεταφραστεί. Έχει μεταφραστεί. Έχει μεταφραστεί. Ακριβώς. Η επέκταση της δραστηριότητας του ΝΑΤΟ, παραδείγματος χάρη στο Αφγανιστάν, η κίνηση πρώην Σοβιετικών Δημοκρατιών όπως η Ουκρανία και η Γεωργία να γίνουν μέλη του ΝΑΤΟ, η ίδρυση βάσεων των ΗΠΑ ΝΑΤΟ εγγύς της Ρωσίας, αναγκάζει τη Ρωσία να βλέπει τον ΝΑΤΟ ως απειλή. Ακόμη, η ένταση μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας προκαλούν πρόσφατα τα πρόσφατα περιστατικά Κινέζων hackers, οι οποίοι έχουν εισέλθει σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές των ΗΠΑ, όχι μόνο του Υπουργείου Αμήνης και Υπουργείου Εξωτερικών, αλλά και του Κογκρέσου και γερουσιαστών και άλλων αξιωματούχων. Αυτό που κάνει επίσης εντύπωση είναι ότι σιγά σιγά το ενδιαφέρον των Ηνωμένων Πολιτειών από την Μεσόγειο και δει την Ανατολική Μεσόγειο μεταφέρεται στον Ειρηνικό. Και έχουμε πρόσφατα και μεταξύ Κίνας και Ιαπωνίας διαφορές για την εκμετάλλευση κοιτασμάτων πετρελαίου στα νησιά, τα οποία οι μεν λένε ότι είναι δικά τους οι Ιάπωνες και πράγματι είναι πλησιάστερα προς τους Ιάπωνες. Οι Κινέζοι λένε ότι είναι δικά τους και υπάρχει μια ένταση, αλλά έχουμε και τη Βόρειο Κορέα, η οποία απειλεί θεούς και δαίμονες. Τώρα, οι αναγωνισμοί των ισχυρών της γης στην περιοχή των Βαλκανίων οδήγησαν στην διάλυση, όπως ξέρουμε, της Ιουγκοσλαβίας, παρένθεσης Γερμανία, γιατί αυτή προκάλεσε τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας, μην γελιόμαστε, τον βομβαρδισμό της Σερβίας, τη βομβαρδίσανε και μετά της Δήμου Λεφτάνα, μηδέ και της, όπως θυμόσαστε, και της Κινέζικης Πρεσβείας εξαιρουμένης. Και η ίδρυση κρατών προτεκτοράτων, όπως είναι το Κόσοβο, όπως είναι οι φίλοι μας οι πρώην Ιουγκοσλαβικές Δημοκρατίες της Μακεδονίας κτλ. Και έτσι τα Βαλκάνια εξακολουθούν βέβαια να είναι η πυρηνική αποθήκη της Ευρώπης, αλλά έχουν τώρα και μια άλλη πυρηνική αποθήκη, όχι της Ευρώπης, όχι της Μέσης Ανατολής, αλλά του κόσμου, γιατί η κατάσταση στη Μέση Ανατολή τείνει να οδηγήσει τη Μέση Ανατολή σε πυρηνική αποθήκη του κόσμου. Παράλληλα και ήδη μετά την 11η Σεπτεμβρίου η προσβολή του Κέντρου Παγκοσμίου Εμπορίου, νέες μορφές απειλών εμφανίστηκαν στο προσκήνιο. Τρομοκρατία, ναρκωτικά, εμπόριο ανθρώπων, τράφικινγκ, εμπόριο ανθρωπίνων οργάνων, πειρατεία στις θάλασσες, μαζικές μεταναστεύσεις, κλιματικές αλλαγές και μόλυνση περιβάλλοντος παίρνουν σοβαρές διαστάσεις.